Παραπέντε στην πόλη. Και θα μείνουμε στο χώρο του βιβλίου. Σήμερα πώς ήρθαν και δέσανε όλα έτσι, καταπληκτικά. Θα πάμε σε ένα βιβλιοπωλείο, το οποίο μάλιστα έχει και μία εξειδίκευση. Θα το καταλάβετε θα την καταλάβετε την εξειδίκευση από το όνομά του. Λέγεται το Λεξικοπωλείο. Και έχει και μια ωραιότατη σελίδα στο Facebook. Εκεί είναι, το Παγκράτη δηλαδή, αν δεν λαθεύω, η Λουκία Σανιδά. Τι κάνετε, κυρία μου, καλησπέρα. Γεια, καλά είμαι εδώ στα Σύνου 13 στο Παγκράτη, στο Λεξικοπωλείο. Όπως είπες, είναι το πρώτο βιβλιοπωλείο στην Ελλάδα που εξειδικεύεται στα λεξικά. Μια ομάδα ανθρώπων με πάθος για τις γλώσσες αποφάσισαν να δημιουργήσουν ένα διαφορετικό βιβλιοπωλείο με λεξικά και βιβλία γλώσσας, το οποίο θα κλείσει το Δεκέμβρη 2 χρόνια λειτουργίας. Εδώ μπορούμε να βρούμε τα κλασικά λεξικά αναφοράς, επεξηγηματικά, δίγλωσσα λεξικά από πολλές χώρες, Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, Ισπανία, Ιταλία, Πορτογαλία, αλλά και κινέζικα, αραβικά, ταϊλανδέζικα, ινδονησιακά. Τα πιο ξεχωριστά όμως, όπως μου είπε και εδώ η διευθύντρια, η Οτήλ Μπρεγέ, είναι τα θεματικά λεξικά, ελληνικά και ξένα. Στα ελληνικά μπορεί να είναι, ας πούμε, για την αρχιτεκτονική, την πληροφορική, άλλες επιστήμες, τον κινηματογράφο, τη μόδα, τη μουσική, τη μαγειρική. Αλλά εμένα εντύπωση μου έκανε το λεξικό Greeklish, που ήταν έτσι πολύ χιουμοριστικό και μετέφραζε εκφράσεις από τα ελληνικά στα αγγλικά, που τις λέμε, ας πούμε, για πλάκα. Όπως ας πούμε χαιρέτα μου το πλάτανο ή κάτι τέτοιο, τέτοιες εκφράσεις που τις μετέφραζε στα αγγλικά. Κατά κυριολεξία, ναι. Ναι, κατά κυριολεξία ακριβώς. Έχουμε το λεξικό της απανθρωπιάς, του κινησμού, σατυρικό λεξικό, στο οποίο μάλιστα ένα λίμα είναι η καφετέρια και επεξηγεί ότι είναι το μέρος στο οποίο οι νέοι επιδίδονται στο καθισιό. Λεξικό του ρουσφετιού και της κομπίνας. Έχει όσες λέξεις σχετίζονται με το ρουσφέτι και την κομπίνα, κυβέρνηση, πολιτική και όλες αυτές τις λέξεις. Οι τιμές των λεξικών μπορεί να είναι από 4 ευρώ μέχρι 300 ευρώ, ας πούμε, για ένα πολύτομο λεξικό μεγάλο. Μετά, εκτός από τα λεξικά, έχουμε και λογοτεχνικά βιβλία και ελληνικά και ξένα, γιατί και οι πελάτες του καταστήματος άρχισαν με τα λεξικά να θέλουν να βρουν και ένα λογοτεχνικό βιβλίο, ειδικότερα στις ξένες γλώσσες, να ταυτίσουν το λεξικό. Και όπως μου είπαν επίσης, οι τιμές είναι πάρα πολύ χαμηλές, δηλαδή μπορούμε να βρούμε και ξένα βιβλία με 4 ευρώ, το οποίο είναι λίγο δύσκολο αν σκεφτεί κανείς και τη μεταφορά που έχουν τα βιβλία από το εξωτερικό. Αλλά μου είπε η κυρία Βρεγέ ότι θέλει ο κόσμος να διαβάζει σε περίοδο κρίσης, το θεωρεί σημαντικό, γι' αυτό και κρατάνε χαμηλά τις τιμές για να μπορεί ο κόσμος να αγοράζει έστω ένα βιβλίο να διαβάσει. Και μάλιστα είναι και ένας χώρος που μπορεί κάποιος να κάτσει εδώ να ξεφυλίσει το βιβλίο του, έχει τραπεζάκια και έχει και πάρα πολλές εκδηλώσεις. Βέβαια τον Αύγουστο θα είναι κλειστά. Ναι. Είναι κοντά στην πλατεία Προσκόπων το βιβλιοπωλείο. Ναι, είναι σε κεντρικό σημείο, είναι σε πολύ κεντρικό σημείο. Το λέω σημείο. αυτό γιατί κανείς μπορεί να μην ξέρει το δρομάκι. Και εκεί είναι αρχές Παγκρατίου είναι εκεί. Αυτό είναι μια νησίδα από μόνη της εκεί. Ναι, είναι λίγο μετά το Καλιμάρμαρο. Ναι, απέναντι. Μετά το Καλιμάρμαρο και απέναντι από το άγαλμα του Τρούμαν που λέμε. Ναι, όπως το λέγαμε παλιά, Βατραχονήσι εδώ την περιοχή. Γι' αυτό λέω και είναι μια νησίδα από μόνη της. Έχει ένα ειδικό χαρακτήρα, έχει θαμώνες, πιστούς κτλ. Όλη αυτή η περιοχή, τα εστιατόρια, τα καφέ. Και γι' αυτό έλεγα πριν, είναι Παγκράτη, δεν είναι Παγκράτη όμως είναι διοικητικά, νομίζω είναι εκεί. Δήμος Αθηναίων πάντως, Δήμος Αθηναίων. Το Λεξικοπωλείο. Σας ευχαριστούμε πολύ, Λουκία. Καλή συνέχεια. Καλησπέρα. Δεν ξέρω εσείς, εγώ έχω μια μανία με τα λεξικά, δηλαδή μπορώ να τα διαβάσω σαν ανάγνωσμα. Δηλαδή λεξικά τύπου Λαρούς, ας πούμε, λεξικά τα οποία έχουν, ξέρετε, δεν είναι μόνο η ορθογραφία και μια μικρή έννοια, αλλά έχουν και περισσότερα στοιχεία για την ιστορία μιας λέξης, ας πούμε, ή και άλλα πραγματολογικά. Ναι, για μένα είναι ανάγνωσμα, δεν ξέρω, πετριά θα μου πει, το καθένας με τα προβλήματά του, αλλά πάτε μια βολτίτσα από το Λεξικοπωλείο. Καταρχάς θα ευχαριστηθείτε γιατί είναι πολύ ωραίος ο χώρος, είναι πολύ ωραία γειτονιά, είναι πολύ καλοί άνθρωποι και είμαι σίγουρη ότι κάτι θα βρείτε να τσιμπήσετε από εκεί.